Φύγει η γάτα στο χώρο με μογάκια και φορώ κι απ' την πολύ χαρά κούσε την ουρά. Όταν πού τόσο χωρώ και έγινε πιο ζωηρό, ένας γάτος πονηρό τη ζήγωσε πολλά και είπε του μοίρα. Καλημέρα! Καλημέρα, παιδιά. Βεβαίως, να σας συστήσω τον νέο σας καθηγητή, τον κύριο Μιχαήλ. Βεβαίως. Κύριε Μιχαήλ, καλώς ήρθατε. Καλημέρα! Πρώτη φορά διδάσκετε σε όμιλο Σκράπου, κύριε καθηγητά? Ναι, πρώτη φορά. Τότε σας εύχομαι καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε καθηγητά, μπορώ να σας ευχηθώ και εγώ καλή σταδιοδρομία. Καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστώ. Κύριε καθηγητά, καλή σταδιοδρομία. Επανακρίνω και γωνία, βέβαια, βέβαια. Ευχαριστώ, παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πού βρισκόμαστε στο κταγράμμα? Στην 116 σελίδα. Μπα, μάσε. Εντάξει. Ναι, μια φορά μου μαθαίνω. Σκιά λίγο. Ξεκινάει από δραμινό, δραμιού, δραμιών, δράνα, έως δροτήρι. Τι? Ξέρετε τι είναι το δροτήρι? Αλίμονο. Βεβαίως δεν ξέρετε τι είναι το δροτήρι. Το δροτήρι. Το δροτήρι. Λοιπόν, το δροτήρι είναι ένα... Χθες το έφαγα. Ένα πολύ ωραίο τυρί, κύριε. Σας συνιστώ να φάτε κι εσείς, βεβαίως. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Εμείς τάξη και είναι από μετάξι η γούνα σου υγρή.